Εδώ μέσα, στο στήθος του μωρού, βλέπετε την καρδιά του να χτυπά με ρυθμό γύρω στους 140 χτύπους το λεπτό. Βλέπουμε το μωρό να κινείται μάλλον ήρεμα στη μήτρα, αλλάζοντας κατά διαστήματα θέση. Η θέση του είναι ακόμα προσανατολισμένη σε αυτή την κατεύθυνση και το στόμα δέχεται τον αντίχειρα του μωρού. Το μωρό τώρα ξαναρχίζει να κινείται ήσυχα μέσα στο καταφύγιό του. Αυτή η σκιά που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης είναι ο ακραίος σωλήνας της απορροφητικής συσκευής που σκόπιμα χρωματίσαμε για να τον διακρίνετε πιο καθαρά. Ο γιατρός έχει ήδη ανοίξει το στόμιο της μήτρας και εισάγει τώρα μέσα τον ακραίο σωλήνα απορροφήσεως που τον βλέπετε να κινείται μπροστά και πίσω κατά μήκος της οθόνης. Καθώς παρατηρείτε ότι ο σωλήνας προχωρεί προς το μωρό, αυτό πιστοχωρεί και κινείται με πιο βίαιο και τεραχώδη τρόπο. Το βρέφος τώρα κινείται με πολύ συνειδητό τρόπο. Η θέση του τώρα αλλάζει περιοδικά και οπισθοχωρεί πάλι τώρα. Παρόλο που ο απορροφητικός σωλήνας δεν έχει στην πραγματικότητα αγγίξει το μωρό, αυτό κινείται σπασμωδικά και βίαια. Ο μωρό οπισθοχώρησε σε θέση προφίλ και ο απορροφητικός σωλήνας αστράφτει πάλι στην οθόνη. Το στόμα του μωρού είναι τώρα ανοιχτό και θα το δούμε πάλι σε λίγο σε μια ακινητοποιημένη σκηνή. Αυτός ο ακραίος απορροφητικός σωλήνας που βλέπετε να κινείται βίαια μπρος πίσω στο κάτω μέρος της οθόνης είναι το φωνικό όργανο που τελικά θα ξεσκίσει και θα καταστρέψει το μωρό. Όταν ο αμνιακός σάκος έχει τρυπηθεί και το υγρό διαφύγει, τότε η αιχμή του σωλήνα θα στραφεί εναντίον του μωρού. Βλέπετε την αιχμή να κινείται μπρος πίσω καθώς ο γιατρός αναζητά το σώμα του μωρού. Ας δούμε όμως πάλι σε αυτή την ακινητοποιημένη εικόνα το στόμα του μωρού που ανοίγει διάπλατα σε μια σιωπηλή κραυγή. Αυτή είναι η σιωπηλή κραυγή ενός μωρού που απειλείται άμεσα με εξόντωση. Τώρα ο ρυθμός της καρδιάς του έχει αυξηθεί δραματικά και οι κινήσεις του είναι βίαιες. Αισθάνεται την εισβολή στο καταφύγιό του. Το βλέπουμε να απομακρύνεται προς τα αριστερά της μήτρας σε μια προσπάθεια, μια απεγνωσμένη προσπάθεια να αποφύγει το αντισώπητο όργανο που χρησιμοποιεί ο γιατρός για να σβήσει τη ζωή του. Η καρδιά πάλι αυξάνει το ρυθμό της σε περίπου 200 χτύπους το λεπτό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτό το μωρό αισθάνεται τον πιο θανάσιμο κίνδυνο. Ο αμνιακός σάκος έχει τώρα τρυπηθεί και το υγρό διέφυγε. Δεν βλέπει κανείς τη μεγάλη ποσότητα υγρού να περιβάλλει το μωρό. Τώρα που άδειασε το υγρό, ο απορροφητικός σωλήνας είναι σταθερά προσκολλημένος στο σώμα του μωρού και το μωρό τραβιέται προς τα κάτω από τον απορροφητικό σωλήνα με την αρνητική που ασκεί το μηχάνημα. Το σώμα τώρα αποχωρίζεται συστηματικά από την κεφαλή. Διαγράφω εδώ την κεφαλή, ενώ τα κάτω άκρα έχουν χαθεί. Βλέπετε τον απορροφητικό σωλήνα να διαγράφεται περιοδικά στην οθόνη σαν μια σειρά ταραγμένων υπερήχων, ενώ το μωρό οθείται μπροστά και πίσω από τον προσκολλημένο απορροφητικό σωλήνα που χειρίζεται ο γιατρός με αυτόν τον τρόπο. Η κεφαλή του μωρού είναι ορατή εδώ, ενώ το σώμα ήδη αποχωρίστηκε και εξαφανίστηκε. Τώρα βλέπουμε μόνο την κεφαλή και τα υπολείμματα από άλλα οστά του σώματος. Η κεφαλή αυτού του μωρού τρομάδων που διαγράφω εδώ είναι προφανώς πολύ μεγάλη για να περάσει ολόκληρη μέσα από τον απορροφητικό σωλήνα. Ο γιατρός θα πρέπει να χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο, μια ειδική λαβίδα, στην προσπάθειά του να συλλάβει την κεφαλή.
Στη συνέχεια θα προσπαθήσει να συντρίψει την κεφαλή με αυτό το εργαλείο και κατά αυτόν τον τρόπο να την αφαιρέσει κομματιασμένη από τη μήτρα. Ο γιατρός και ο αναισθησιολόγος έχουν μια μυστική γλώσσα μεταξύ τους που τους καλύπτει από αυτή τη φοβερή πραγματικότητα. Αναφέρονται και οι δύο στην κεφαλή του μωρού που καταζητούν σαν το νούμερο 1. Και ο αναισθησιολόγος ρωτά τον γιατρό: το νούμερο 1 βγήκε ακόμα? Βλέπουμε τώρα τους βραχίουνες αυτού του εργαλείου να εμφανίζονται στην εικόνα. Εδώ η κεφαλή αιωρείται στη μήτρα. Τώρα η κεφαλή πιάστηκε στη λαβίδα και σύρεται προς το στόμιο της μήτρας. Δεν μένει πια τίποτε άλλο εκτός από υπολείμματα, από οστά και σάρκες που μαρτυρούν ότι εδώ υπήρχε κάποτε ένα ζωντανό, ανυπεράσπιστο μικρό ανθρώπινο όν. Εμένα με οδήγησε ένας λαμπρός άνθρωπος και σαν να κατέβηκα κάτω στη γη, στο βάθος της καρδιάς της γης, εκεί που είδα φυλακές, είδα σκότος, είδα πολλά πράγματα και μου είπε ότι εδώ είναι η κόλαση και οι κρατούμενοι. Και βλέποντας εκεί το τι συνέβαινε, είδα τις γυναίκες που έκαναν έκτρωση να τρώγουν τα αίματα των εκτρώσεών των. Και έφρυξα από τη θέα αυτή και ο άγγελος μου είπε ότι τώρα που θα σε επιστρέψω να καλέσεις και να το αναφέρεις ώστε να προσέξουν αυτό το έγκλημα, διότι εάν δεν μετανοήσουν ανάλογα σε αυτή την κατάσταση θα έρθουν εδώ κάτω. Σαν πνευματικός σας συνιστώ, όσες έχετε εκτελέσει αυτό το πράγμα, αυτό το έγκλημα, είτε πολλές είναι οι πράξεις αυτές, προσπαθήστε δια των δακρύων να απαλείψετε από την καρδιά του Θεού την λύπη και την πικρία. Βέβαια η συγγνώμη δόθηκε από την εξομολόγηση, από την δύναμη του μυστηρίου, αλλά προσπαθήστε την καρδιά του Θεού να αλλάξετε, γιατί έχει μεγάλη σημασία.